ψήφια με το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό στην Α Αθηνών, τον κύριο Μιχάλη Γαζή με το ΔΥΣΥ στη Β Αθηνών και τον κύριο Αμυράλη, ο οποίος είναι στους Ανεξάρτητους Έλληνες στην Α Πειραιά. Καλησπέρα σε όλους, καλώς ορίσατε. Γεια σας, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Η πρώτη ερώτηση, φυσικά και οι επόμενες, θα είναι κοινή για όλους. Θα ρωτήσω λοιπόν, ξεκινώντας με εσάς κυρία Σόκαλη, τι ήταν αυτό που σας ενέπνευσε να συστρατευτείτε με το κόμμα του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού και τον Γιώργο Καρατζαφέρη? Με ενέπνευσαν πολλά, κυρία Παπαλουκά. Καταρχήν με ενέπνευσε ο αρχηγός μας, η στάση του στην πολιτική, το θάρρος του, η στάση του στο μνημόνιο, τα όχι που μπορεί και λέει, το όχι που είπε το ηχηρότατο κατά του επέσχυντου αυτού πράγματι μνημονίου και του μακροπρόθεσμου και του δεύτερου και του άλλου που πρόκειται να έρθει, του ποιος ξέρει τι μας περιμένει. Νομίζω πως για μένα τουλάχιστον, για την νοοτροπία τη δική μου, βεβαίως είμαι χρόνια κοντά στον πρόεδρό μας, αλλά για την νοοτροπία τη δική μου δεν θα υπήρχε άλλος χώρος που αυτή τη στιγμή θα είχε ανάγκη η Ελλάδα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή για μένα και για πολύ κόσμο, γιατί μιλάω με πάρα πολύ κόσμο στις πλατείες, ξέρετε, τώρα βγαίνουμε όλοι στους δρόμους. Όσοι μπορούν τουλάχιστον, κύριε Σόκαλη. Μπορούμε, δεν μπορούμε, πρέπει να. Εμείς μπορούμε. Αναφέρομαι περισσότερο στο δικομματισμό. Σήμερα δεν εκπροσωπεί κάποιος στο δικομματισμό, βέβαια. Εμάς μας καλοδέχονται, κυρία Παπαλουκά, μας κερνάνε πορτοκαλάδες, μας κερνάνε καφέ. Δεν είναι και τα πράγματα όπως ήταν που κερνούσαν και δεν κερνούσαν κάποτε. Είναι φτωχοί άνθρωποι, ωστόσο μας καλοδέχονται παντού που και να πάμε. Και νομίζω πως θα πάμε πάρα πολύ καλά, γιατί βλέπω πάρα πολύ μεγάλη αποδοχή. Σας έλεγα λοιπόν ότι δεν υπήρχε άλλος χώρος, δεν θα μπορούσα να ανήκω σε άλλο χώρο παρά μόνο σε αυτόν, σε ένα κόμμα το οποίο νοιάζεται καταρχήν για την πατρίδα και το δείχνει, σε ένα κόμμα το οποίο έχει ιδέες, έχει ηθική. Ας πούμε, όταν εγώ άκουσα τον Καρατζαφέρη όταν πήγε στο Λιτόχωρο και έκανε το άγαλμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, συγκινήθηκα, έκλαιγα. Δεν είδα άλλον να το κάνει. Θα μου πει, είσαστε οι μόνοι πατριώτες. Δεν λέω τέτοιο πράγμα. Αλλά είναι ορισμένα πράγματα. Την άλλη φορά που κάνει κάτι πράγματα με το κοινωνικό παντοπολείο, ξέρω, αυτή η αλληλεγγύη που δίνει στον άνθρωπο. Είμαστε φοβερά ανθρωποκεντρικοί ακόμα. Δεν θέλουμε να τρέχουμε, εγώ τουλάχιστον. Καθόλου δεν μου αρέσει να τρέχουμε πίσω από τις τράπεζες και όλα αυτά τα οικονομικά με έχουν κουράσει και νομίζω και τον κόσμο έχουν κουράσει πάρα πολύ. Ο κόσμος θέλει ανθρώπινη πολιτική, θέλει αλληλεγγύη, θέλει βοήθεια, κράτος πρόνοιας που δεν υπάρχει πια και ελπίζω και εύχομαι και το ξέρω. Εμείς θα δώσουμε πολύ μεγάλες μάχες, όποια και αν είναι τα αποτελέσματα που θα είναι ψηλά για μας μετά τις 6 του Μάη. Θα δώσουμε πολύ μεγάλη μάχη για να ξανάρθει το κράτος πρόνοιας, το οποίο, μισό λεπτό κυρία Παπαλουκά, ο κόσμος υποφέρει, τον βλέπω στους δρόμους. Έχουμε επόμενες ερωτήσεις σχετικά με αυτό. Γι' αυτό σας βάζω μια ανωτελεία να μας απαντήσει και ο κύριος Γαζής, που είναι στη Δημοκρατική Συμμαχία της Ντόρας Μπακογιάννη. Τι τον ενέπνευσε να συστρατευτεί με την Ντόρα Μπακογιάννη? Καλησπέρα σε όλους, κυρία Παπαλουκά, και στους τηλεθεατές. Να πω ότι δεν προέρχομαι εγώ από παρθενογέννηση, προέρχομαι από το χώρο της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό που κυρίως με ενέπνευσε όμως για να μπω στην ενεργή πολιτική σκηνή, στην κεντρική πολιτική σκηνή μάλλον, είναι ο καθαρός λόγος της κυρίας Μπακογιάννη. Οι ξεκάθαρες θέσεις της και η σταθερότητά της από την αρχή, από την μέρα που ξέσπασε η κρίση μέχρι και σήμερα. Δεν έχει αλλάξει καθόλου τις θέσεις της και τις προτάσεις της. Ένα βασικό σημείο επίσης είναι ότι η κυρία Μπακογιάννη διατηρεί τις επαφές με την Ευρωπαϊκή Ένωση, τις οποίες πολλοί από τους πολιτικούς αρχηγούς κατά τη διάρκεια της κρίσης δεν μπόρεσαν να διατηρήσουν, ενώ ήταν διαπραγματευτές των δανειακών συμβάσεων που υπέγραψε η χώρα, καθώς και των μνημονίων. Κύριε Αμυράλη, ανεξάρτητοι Έλληνες, Α Πειραιά, Πάνος Καμένος, γιατί? Βεβαίως, Πάνος Καμένος, Γιάννης Δημαράς, μια υπέροχη συνεργασία, μια προοπτική, ιδέες, αξίες και ένα μέλλον για τους νέους πολύ πιο ισχυρό. Αυτή είναι η παρένθεση. Η σύλληψη σήμερα κάνετε να σας κάνω και μια ερώτηση της επικαιρότητας του δημοσιογράφου από την πλευρά του κυρίου Καμένου. Πώς σχολιάζεται από εσάς? Πώς σχολιάζεται? Κοιτάξτε, σεβόμαστε τους νόμους, τηρούμε τους νόμους για να μπορεί να υπάρχει δημοκρατία έτσι όπως ακριβώς την θέλουμε. Αυτό είναι το σημαντικό. Δεν είμαστε υπέρ των συλλήψεων. Μάλιστα. Αλλά οι νόμοι πρέπει να τηρούνται. Και εδώ παραβιαστήκαν ασφαλιστικά μέτρα. Η δικαιοσύνη έχει το λόγο.
Καταλαβαίνω. Στον υποψήφιο ψηφοφόρο, στον Έλληνα πολίτη που είναι άνεργος, στον Έλληνα πολίτη που είναι στο δρόμο, που πεινάει στην κυριολεξία και φυσικά αφού οι κοινωνικές ανάγκες δεν καλύφθηκαν από το δικομματισμό, πολλά κόμματα φύτρωσαν άλλα από εδώ και άλλα από εκεί, άλλα από γαλάζια, άλλα από πράσινα στρατόπεδα. Θα ήθελα να μου πείτε τι θα απαντούσατε στην ερώτηση γιατί εσάς, κυρία Σόκαλη. Γιατί να ψηφίσουν εμάς. Γιατί λαϊκό ορθόδοξο συναγερμό. Μόλις αναφερθήκατε. Αλλά στο συγκεκριμένο Έλληνα πολίτη που πεινάει, που είναι άνεργος, που ζει στον δρόμο, που έχει παιδιά να μεγαλώσει. Ακριβώς. Και δεν είναι σε θέση. Όχι μόνο σε αυτόν, βεβαίως βασικά απευθυνόμαστε σε αυτόν, γιατί αυτός υποφέρει αυτή τη στιγμή. Απευθυνόμαστε σε όλο τον κόσμο και στον αστικό πληθυσμό και στους ανθρώπους που έχουν μια περιουσία που είναι νοικοκύριδες και καταπατούνται και αυτά και πληρώνουν νίκη. Αλλά πολλοί νοικοκυρέοι βρέθηκαν μουσαφιρέοι. Στο ίδιο τους το σπίτι ακριβώς. Αλλά εμείς απευθυνόμαστε βεβαίως στους ανθρώπους αυτούς που ταλαιπωρούνται. Λέμε ότι οπωσδήποτε θα κάνουμε επιστροφή των κομμένων συντάξεων. Αυτό το έχουμε στο πρόγραμμά μας και δεν αλλάζει με τίποτα. Θα βοηθήσουμε πολύ τον κόσμο, τους Έλληνες να βρουν δουλειά και σήμερα ακόμα εξήγηλε ο πρόεδρός μας τη ΜΟΜΑ, δουλειά στους Έλληνες, θα ξανασυσταθεί η ΜΟΜΑ για να δουλέψουν και οι Έλληνες. Βεβαίως θα απαλλάξουμε όσο μπορούμε την Ελλάδα και κυρίως την καημένη αυτή πρωτεύουσά μας, την πανέμορφη Αθήνα που την καταντήσαν όπως την καταντήσαν όλοι αυτοί οι αλλοδαποί, οι περίεργοι που πάνε και έρχονται και που τόσο δύσκολοι έχουν κάνει τη ζωή μας, που είναι ανεξέλεγκτη, και πιστεύω ότι η ζωή των φτωχών Ελλήνων θα καλυτερέψει πάρα πολύ όταν το σχέδιο του Προέδρου μας και του κόμματός μας πραγματοποιηθεί, υλοποιηθεί και όλοι αυτοί οι άνθρωποι επιστρέψουν με το καλό στις πατρίδες τους, να πάνε να είναι καλά και ο Θεός να είναι μαζί τους. Υπάρχει σχέδιο γι' αυτό, όχι προχειρότητες, όχι στρατόπεδα, δεν συμφωνούμε με αυτά τα ημίμετρα ας πούμε καθόλου. Εμείς έχουμε σχέδιο και ο κόσμος το ξέρει εδώ και πάρα πολλά χρόνια και είμαστε οι πρώτοι που μιλήσαμε και δόξα τω Θεώ βλέπουμε και τους άλλους κάπως να ακολουθούν. Ωστόσο το πρόγραμμα το δικό μας είναι εδώ και πολλά χρόνια υπάρχει και οπωσδήποτε είναι υλοποιήσιμο. Είπαμε θα επιστρέψουμε τις κομμένες συντάξεις, θα πούμε όχι στα καρτέλ, θα ελέγξουμε πάρα πολύ τις τιμές, μα πάρα πολύ, διότι δεν είναι πράγμα αυτό. Οι άνθρωποι παίρνουν πετσοκομμένες συντάξεις, μισθούς της πείνας και όλα είναι πανάκριβα. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το ανεχτούμε. Φροντίσουμε πολύ τους φτωχούς ανθρώπους, ήδη το έχουμε δείξει αυτό, με πάρα πολύ σημαντικό πρόγραμμα που έχουμε. Δεν θέλουμε προς Θεού. Είμαστε φοβερά ενάντια σε αυτό που λέει ότι οι μισθοί θα εξομοιωθούν με τους μισθούς Ρουμανίας, Βουλγαρίας. Εκεί θα δώσει μάχη μεγάλη ο Πρόεδρος. Αυτό δεν το συζητάμε. Γι' αυτό και είμαστε πολύ κατά του μνημονίου. Δεν δεχόμαστε το μνημόνιο. Ο Πρόεδρος και το κόμμα μας πιστεύει ότι δεν προχωράει αυτό το πράγμα. Το είπε ακόμα και η κυρία Λεγκάρ. Δεν προχωράει αυτό το πράγμα. Δεν μπορούμε εμείς να δούμε τους Έλληνες που ήδη υποφέρουν να πληρώνονται 200 ευρώ το μήνα όταν το νίκη τους είναι 300 και 400 ευρώ όσοι δεν έχουν δικό τους σπίτι, και όταν τα χαράτσια σε αυτούς που έχουν δικό τους σπίτι τους έχουν γονατίσει στην κυριολεξία. Κύριε Γαζή, πώς θα πείσετε, με ποια επιχειρήματα να επιλέξει ο κόσμος να ψηφίσει την Ντόρα Μπακογιάννη? Η ξεκάθαρη θέση που σας είπα και πριν της Ντόρας Μπακογιάννη όσον αφορά την κρίση. Το πρόγραμμα της Δημοκρατικής Συμμαχίας, το οποίο το καταθέσαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και είμαστε το μοναδικό κόμμα στην Ελλάδα το οποίο έχει καταθέσει το πρόγραμμά της στην Ευρωπαϊκή Ένωση και έχει εγκριθεί από αυτήν, είναι η Δημοκρατική Συμμαχία. Ένα εναλλακτικό πρόγραμμα, ένα πρόγραμμα που δεν έχει καμία σχέση με τις περικοπές του κ. Παπανδρέου και του Πασόκ, ένα πρόγραμμα που δεν έχει καμία σχέση με τις οριζόντιες περικοπές του δεύτερου μνημονίου, ένα πρόγραμμα το οποίο μιλούσε για το μικρό Μάρσαλ, το οποίο εμείς το φέραμε στην Ελλάδα, ένα πρόγραμμα για τα προγράμματα Τζέρεμι. Αναφερθήκατε πριν πάρα πολύ σωστά ότι σήμερα υπάρχει ανεργία, σήμερα ο κόσμος πεινάει και έχουμε 16 δισεκατομμύρια ευρώ τα οποία είναι ανεκμετάλλευτα από το ΕΣΠΑ. Πράγματα τα οποία έπρεπε να είχαν γίνει, τα έχουμε αναφέρει, τα έχουμε πει. Και 450.000 παιδάκια που λιμοκτονούν κατά την UNESCO. 450.000 παιδάκια που λιμοκτονούν έχει η Ελλάδα. Ναι. Έχετε δίκιο και αν μου επιτρέπετε να συνεχίσω εδώ να πω ότι και 500.000 οικογένειες δεν μπορούν σήμερα να ανταπεξέλθουν στα δάνεια τα οποία έχουν πάρει κυρίως για πρώτη κατοικία. Ξεκαθαρίζουμε εδώ, γιατί είμαι βέβαιος θα με ρωτήσετε για την περίπτωση συνεργασίας την επόμενη μέρα με τη συγκυβέρνηση, ότι εμείς έχουμε τη διάθεση να συνεργαστούμε.
με όλους όσους αποφασίσουν να πούνε ναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μιλήσουν ξεκάθαρα στον ελληνικό λαό ότι απαιτούνται θυσίες, αλλά πρώτα απ' όλα θα στηρίξουμε τους δικούς μας ανθρώπους, τους Έλληνες που βρίσκονται κάτω από το επίπεδο της φτώχειας. Πώς? Τελειώνω, ολοκληρώνω αμέσως. Πώς? Δεν πρόκειται να κάνουμε καμία συνεργασία αν δεν είναι αποδεκτό από τα άλλα κόμματα το 2,5% επιδότηση του επιτοκίου στα δάνεια πρώτης κατοικίας και 40% μείωση αυτών. Καθώς επίσης, αν δύο μέλη μιας οικογένειας, γιατί με ρωτήσατε κυρία Παπαλουκά όσον αφορά τα άτομα αυτά που είναι στις ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες, αν λοιπόν δύο άτομα μέσα στην κρίση έχουν χάσει τη δουλειά τους, είναι αδύνατο να πληρώσουν δάνεια. Να σταματήσει για το χρονικό διάστημα που αυτοί θα είναι άνεργοι η αποπληρωμή των δόσεων. Αυτά είναι στο πρόγραμμά μας. Κύριε Αμυράλη, πώς θα πείσετε, με ποια επιχειρήματα να ψηφίσει ο κόσμος Πάνο Καμένο? Ο Γιάννης ο Δημαράς και ο Πάνος ο Καμένος έχουν φωνάξει πάρα πολύ δυνατά κατά του μνημονίου. Έχουν υποστηρίξει τις θέσεις τους και προς τα έξω και προς τα μέσα και έχουν δημιουργήσει μία αντιπαράθεση, ένα κλίμα εναντίον. Το να πείσουμε τον κόσμο δεν χρειάζεται. Ο κόσμος έχει από μόνος του τις ανάγκες του και τα προβλήματά του και έχει ακουμπήσει επάνω μας. Πιστεύει στον ειλικρινή λόγο και όχι στο ποιος έχει καταθέσει πρώτος ή δεύτερος κάτι. Το σημαντικό είναι να καταλάβει κανείς ότι το κράτος πρέπει να διαχειρίζεται την εργασία και το χρήμα, τους εργαζόμενους και τις επιχειρήσεις. Οι επιχειρήσεις παράγουν το χρήμα και ο κόσμος παράγει εργασία. Τα θεσμικά όργανα συναποφασίζουν και μεταφέρουν στην κυβέρνηση τα όσα θα πρέπει στη συνέχεια να διαχειριστούν. Άρα λοιπόν, είμαστε υπέρ στις συνεργασίες αυτών των δύο πόλων και θα πρέπει να διαχειριστούμε αυτές τις τύχες. Μάλιστα. Τα μέτρα, να συμπληρώσω λιγάκι, τα μέτρα που συμπληρώνουν όλο αυτό το χώρο, την επιχειρηματικότητα δηλαδή, κατά μια έννοια, θα πρέπει κανείς να την προσέξει ως προς τις συναλλαγές της. Θα πρέπει δηλαδή κανείς να έχει χαμηλού κόστους συναλλαγές για να του αποδίδει κέρδος. Αυτό το κέρδος θα πρέπει να περνάει στις ίδιες επιχειρήσεις. Οι εργαζόμενοι θα πρέπει να πληρώνονται και θα πρέπει να πληρώνονται καλά για να μπορούν να αποδώσουν. Άρα λοιπόν δεν συζητάμε απολύτως τίποτα που υποβαθμίζει είτε την εργασία είτε την επιχείρηση. Και είμαι ο ένας πόλος και ο άλλος θέλουν υποστήριξη. Σας ευχαριστώ. Θα ήθελα τώρα να ρωτήσω τον κύριο Αμυράλη και τον κύριο Γαζή μια μεμονωμένη ερώτηση, χωρίς να θέλω να σας βγάλω εκτός παιχνιδιού, κυρία Σόκαλη, αλλά αφορά περισσότερο την ίδρυση αυτών των δύο κομμάτων, τα οποία είναι νέα κόμματα, οι Ανεξάρτητοι Έλληνες και η Δημοκρατική Συμμαχία. Είναι κόμματα τα οποία αυτή τη στιγμή ζούμε ούτως ή άλλως πολύ δύσκολες στιγμές, οι μέρες της κρίσης, κάνουν τους Έλληνες πιο ευάλωτους. Είναι δηλαδή μια εύκολη περίοδος για να δημιουργηθεί ένα κόμμα, διότι οι Έλληνες έχουν απαξιώσει το πολιτικό σύστημα του δικομματισμού. Μόνο αυτό μας κυβέρνησε τα 38 τελευταία έτη. Πιστεύετε ότι σε αυτή την περίπτωση θα μπορούσε ο Έλληνας να πιστεί ότι ο κύριος Καμένος και η κυρία Μπακογιάννη, που προέρχονται από το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, θα αλλάξουν κάτι, γιατί τόσα χρόνια είχαν αρμοδιότητες? Απευθύνομαι σε εσάς, κύριε Γαζή, και θα ήθελα να συνεχίσει ο κύριος Αμυράλης. Ευχαριστώ πολύ που μου κάνετε αυτή την ερώτηση. Είναι ερωτήσεις του κόσμου περισσότερες. Είναι πραγματικά μια ερώτηση η οποία πράγματι έχει απαντηθεί, αλλά οφείλουμε να το ξαναπούμε. Η κυρία Μπακογιάννη, ως μέλος της Νέας Δημοκρατίας, ζήτησε από τον τότε πρόεδρο και σημερινό αρχηγό της Νέας Δημοκρατίας να συζητήσουν στην κοινοβουλευτική ομάδα για το τι πρόκειται να κάνει το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας όσον αφορά το πρώτο μνημόνιο, το μνημόνιο 1. Κυρία Μπακογιάννη είχε ξεκάθαρη θέση. Ζήτησε όμως αυτό να τεθεί ως ζήτημα στην κοινοβουλευτική ομάδα, όπως όλα τα δημοκρατικά κόμματα θα έπρεπε να κάνουν. Το όφιλε να το κάνει ο κ. Σαμαράς, το έλεγε το καταστατικό της Νέας Δημοκρατίας. Ο κ. Σαμαράς επέλεξε να τη διαγράψει. Ένα το κρατούμενο. Τη διέγραψε γιατί είπε ναι στο πρώτο μνημόνιο. Ψήφισε το πρώτο μνημόνιο με όποιο πολιτικό κόστος. Άρα λοιπόν το να κάνει και ένα κόμμα
εκ των υστέρων μετά τη διαγραφή από τον κύριο Σαμαρά, λέγοντας ότι εγώ θα στηρίξω τα δύσκολα μέτρα τα οποία θα πρέπει να πάρει η ελληνική κυβέρνηση. Δεν ξέρω μήπως επηρεάστηκαν τα νέα κόμματα από το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό που μπήκε και στην κυβέρνηση και όλοι προώθησαν τη δημιουργία νέων κομμάτων. Εγώ θα σας ολοκληρώσω. Δεν κατάλαβα πώς τι ήταν αυτή η ερώτηση. Εγώ θα ολοκληρώσω εδώ. Δεν ξέρω κατά πόσο επηρεάστηκαν ή όχι. Εγώ θα σας πω ότι η κυρία Μπακογιάννη δεν είχε καμία πρόθεση παρά μόνο να τηρήσει, να πει τη θέση στην κοινοβουλευτική ομάδα, κάτι το οποίο δεν της έδωσε το δικαίωμα ο κ. Σαμαράς και τη διέγραψε. Με αποτέλεσμα, ένα χρόνο μετά, ο κύριος Σαμαράς να έρθει στις θέσεις της Δημοκρατικής Συμμαχίας και να στηρίξει το δεύτερο μνημόνιο. Αυτή είναι η πραγματικότητα όσον αφορά. Όχι να στηρίξει, να βάλει μια υπογραφάρα, να βάλει υπογραφή και στη Δανειακή Σύμβαση, θα συμφωνήσω μαζί σας, κάνοντας μια σε εισαγωγικά κολοτούμπα. Αυτά δεν είναι κολοτούμπες, αυτά είναι κάτι περισσότερο. Χαρακτηριστικά θα σας πω ότι. Καταρχήν δεν μπορεί να κυβερνήσει ένας άνθρωπος που έχει υπογράψει ό,τι είχε υπογράψει ο κύριος Σαμαράς. Δεν είναι ελεύθερος να κυβερνήσει μια χώρα. Δεν μπορεί και να θέλει. Κύριε Αμυράλη, θα μου απαντήσετε κι εσείς. Και να θέλει. Πολιτική θέση, πολιτική άποψη του κυρίου Καμένου, πολύ σοβαρή θέση, έπρεπε να συμπεριφερθεί κατά αυτόν τον τρόπο. Έχει περάσει όμως από αρμοδιότητες τις οποίες μέσα από τη Νέα Δημοκρατία δεν κράτησε τις τάσεις που κρατάει τώρα. Δεν θα μπορούσε να την κρατήσει γιατί είχε μεγάλη αντιπαλότητα μέσα. Μάλιστα. Έπρεπε λοιπόν να φερθεί κατά αυτόν τον τρόπο όπως φέρθηκε. Και έφυγε με μεγάλη τιμή από τον χώρο του. Μπορείτε να πάρετε το λόγο, κύριε Γαζή. Επειδή μου κάνατε και τη δεύτερη ερώτηση όσον αφορά η κυρία Μπακογιάννη ήταν στην κυβέρνηση, τις ευθύνες που είχε στο παρελθόν και δεν το απάντησα το δεύτερο σκέλος. Πολύ με αφήσατε. Θέλω να σας πω και όσον αφορά το δεύτερο ερώτημα. Η κυρία Μπακογιάννη ήταν η δήμαρχος Αθηναίων στις Ολυμπιακούς Αγώνες, όπου χαρακτηριστικά υπόθηκε από όλο τον κόσμο ότι ήταν οι καλύτεροι Ολυμπιακοί Αγώνες που έγιναν ποτέ. Η κυρία Μπακογιάννη ήταν υπουργός εξωτερικών, δεν ήταν ο πρωθυπουργός της χώρας, και όσον αφορά τις αρμοδιότητες στο Υπουργείο, δεν νομίζω ότι τις αμφισβητεί ουδής, κανένας Έλληνας. Τι εννοώ, συνέχισε την πολιτική του Πέτρου Μολυβιάδη και του Κώστα του Καραμαλή όσον αφορά το σχέδιο Ανάν. Στο όχι. Είπε. Έβαλαν το βέτο, υπέγραψε μαζί με τον τότε πρωθυπουργό του Κώστα Καραμαλή στο Βουκουρέστι. Είναι η μοναδική Έλληνας υπουργός εξωτερικών, μιας και μιλάμε για ανάπτυξη, το ακούω χρόνια, το ακούω από όλους, που υπέγραψε ΑΟΣ στην Αλβανία. Γι' αυτό το λόγο η κυρία Μπακογιάννη είναι αξιόπιστη πολιτικός και όσον αφορά τα θέματα του Υπουργείου της, που για αυτά ήταν υπεύθυνη, νομίζω κρίθηκε από τον ελληνικό λαό και θα το δούμε και στις εκλογές μετά. Λοιπόν, θα ήθελα να ρωτήσω, κυρία Σόκαλη, τώρα για το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό, αν είναι υπέρ μιας κυβέρνησης συνεργασίας, έτσι όπως δείχνουν τουλάχιστον οι δημοσκοπήσεις. Η αυτοδυναμία είναι λίγο δύσκολη και προς ποια κατεύθυνση? Κοιτάξτε, ο πρόεδρος μας είναι γνωστό ότι ακολουθεί μια πολυδιάστατη πολιτική, είναι πολύ ανοιχτό μυαλό, έχει τα προσόντα ενός μεγάλου πολιτικού, τη στόφα ενός μεγάλου πολιτικού. Στην Ευρώπη, όπως ξέρετε, είχε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία σαν Ευρωβουλευτής και λυπάμαι να πω ότι όταν ήταν Ευρωβουλευτής ο κύριος Καρατζαφέρης εκεί και υπέγραφε υπέρ της Ελλάδος και τον ανακήρυξαν τον καλύτερο Ευρωβουλευτή για την πατρίδα του, άλλοι που σήμερα διεκδικούν να γίνουν και πρωθυπουργοί σώνοι και καλά και κάνουν και σφεφισμένες εκλογές, υπέγραφαν κατά της πατρίδας τους, υπέγραφαν υπέρ του να χρηματοδοτηθεί ο Αττήλας, υπέγραφαν υπέρ της εισχώρησης της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εν πάση περιπτώσει, ο κύριος Καρατζαφέρης σαφώς ακολουθεί μια πολυδιάστατη πολιτική, ξέρει πολύ καλά να ελύσεται, ξέρει καλά από ήθος πολιτικό και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ακόμα και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, έχει περάσει στο μέτωπο του Νότου, ας πούμε, προσπαθεί να συγκεντρώσει και έχει τουλάχιστον με 45 βουλευτές, αν δεν κάνω λάθος, ευρωβουλευτές αυτή τη στιγμή επαφή, ώστε να καταφέρει να πολεμήσει το Βορρά και πολύ καλά θα κάνουν όλοι μαζί, διότι το πράγμα δεν προχωράει όπως είναι στην Ελλάδα, δεν μπορεί να προχωρήσει. Ο πρόεδρος βεβαίως θα δώσει πολύ μεγάλη μάχη για τις χώρες του Νότου. Μπορώ να πω ότι αυτή τη στιγμή είναι μπροστάρις, τον ακολουθούν, την έχουν ακούσει με πολύ προσοχή την πρώτη
πρότασή του πάρα πολλοί ευρωβουλευτές από τον Νότο, γίνονται μεγάλες συζητήσεις και οδεύουμε προς τα εκεί. Δηλαδή την επόμενη των εκλογών θα δοθεί πολύ μεγάλη μάχη για αυτό το θέμα. Ως προς τις συνεργασίες, ξέρετε πολύ καλά ότι όταν η πατρίδα, γιατί εμείς πάνω απ' όλα προτάσουμε την πατρίδα, όλοι οι Έλληνες είναι πατριώτες και καμιά φορά με παρεξηγούν στα κανάλια που πηγαίνω τώρα, μου λένε μόνο εσείς είστε πατριώτες. Όχι, δεν είμαστε μόνο εμείς, αλλά σημασία έχει τι βάζει κανείς προτεραιότητα. Λοιπόν, επειδή ο Καρατζαφέρης βάζει προτεραιότητα την πατρίδα του και το έχει αποδείξει και στην κοινωνική του πολιτική. Ήδη εδώ πέρα έφτιαξε ένα ιατρείο σε ένα χωριό πριν 3 μέρες γιατί λυπήθηκε, ας πούμε, τους ανθρώπους. Όχι λυπάται, αγαπάει τους Έλληνες, θέλει να τους δει πιο ευτυχισμένους. Είναι ανοιχτός στις συνεργασίες, αλλά υπό όρους βεβαίως. Δεν μπορεί να συνεργαστεί με ανθρώπους οι οποίοι έχουν βάλει φαρδιά πλατιά, ας πούμε, τις υπογραφές τους και τις κρύβουν κιόλας. Εμείς τις ξέρουμε, όλος ο κόσμος μπορεί να τις δει. Ναι, αλλά έχουν ψηφιστεί από την πλειοψηφία, κυρία Σόκαλη, και έχουν δεσμευτεί ότι θα τηρήσουν όλη τη Δανειακή Σύμβαση και την πολιτική. Αυτό είναι γνωστό, είναι δεσμευμένοι, γι' αυτό και δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Όταν έχεις δεσμευτεί τόσο πολύ, όπως και πώς το 4-3-5% θα κάνει διαφορά? Μπορεί το 3-5-4% πρώτον, είμαστε ένα 8-9% αν ρωτήσετε εμένα που γυρίζω στους δρόμους κάθε μέρα. Κρατήστε αυτό το βίντεο, σας παρακαλώ κρατήστε το και θα δείτε τα ποσοστά του Λαϊκού Ορθοδόξου Συναγερμού. Άλλο, όταν ο Καρατζαφέρης ήταν ευρωβουλευτής στην Ευρώπη και υπήρξε το θέμα με το Ευρωσύνταγμα, όπως θυμάστε, είναι εκείνος και οι ευρωσκεπτικιστές, το 2% της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μόλις το 2% της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που κατήργησε δεν άφησε το Ευρωσύνταγμα να γίνει στην Ολλανδία και δεν θυμάμαι ποια άλλη χώρα, και στη Γαλλία. Έτσι ξεκίνησε το πράγμα. Λοιπόν, καμιά φορά ένα μικρό κόμμα ή ένα μικρό ποσοστό μπορεί να κάνει θαύματα όταν έχει μαζί του ήθος, αλήθεια και δικαιοσύνη. Μάλιστα. Και δικαιοσύνη. Κύριε Γαζή, εσείς τι λέτε σε μια κυβέρνηση συνεργασίας, προς ποια κατεύθυνση και αν μπορείτε ακόμα γιατί δεν έχετε εισχωρήσει με το ποσοστό και τι επιθυμείτε, να αλλάξετε τη δέσμευση της πλειοψηφίας? Όσον αφορά, μιας και είπατε και το υπονοούμενο σε εισαγωγικά για το ποσοστό, να αναφέρω Exit Poll 2009 και το λέω συχνά. Η διαφορά Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας είναι 4,5 με 6,5 μονάδες. Το αποτέλεσμα που αποτυπώθηκε από την κάλπη την ίδια μέρα είναι 11,5 μονάδες διαφορά. Ως διαμαγεία την τελευταία μέρα. Εγώ συμφωνώ μαζί σας σχετικά με τις δημοσκοπήσεις. Απλά θα ήθελα αυτή τη στιγμή να μιλάμε ρεαλιστικά γιατί. Αφήστε, κυρία Παπαλουκά, αν μου επιτρέπετε. Με συγχωρείτε, αγαπητέ κύριε. Αυτή τη φορά έγινε ένας ανίερος πόλεμος στο Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό. Εγώ πιστεύω ότι αυτές οι δημοσκοπήσεις δεν ήταν πραγματικές και νομίζω πρέπει και νομίζω θα λάβει τα μέτρα του ο Πρόεδρος, διότι αυτό ήταν ένα είδος, ας πούμε. Κυριακή κοντή γιορτή, κυρία Κυριακή. Ναι, θα έχουμε τα αποτελέσματα. Όχι μόνο αυτό, αλλά θα πρέπει κάποτε και αυτοί οι άνθρωποι να ελέγχονται, οι διάφοροι που κάνουν τις δημοσκοπήσεις, διότι είναι ένα μέσο το οποίο επηρεάζει πάρα πολύ την κοινή γνώμη. Όταν λοιπόν το μέσο, το όπλο που έχεις επηρεάζει τόσο πολύ την κοινή γνώμη, πρέπει να είσαι πολύ προσεκτικός, γιατί μπορεί να υπάρξουν. Ξεκινώντας αυτό το βραδινό δελτίο, πριν αρχίσουμε το debate, την πρώτη εκπομπή την αφιερώσαμε στις δημοσκοπήσεις και στα social media. Και δώσαμε πολύ καλά να καταλάβει ο κόσμος τι σημαίνει όλο αυτό και το πολύ σύστημα. Καλά κάνατε. Κύριε Γαζή, σας παρακαλώ να ολοκληρώσετε. Ολοκληρώνω λοιπόν λέγοντας επίσης ότι στην περιφέρεια της Κρήτης ο κύριος Γιαννουλάκης, που ήταν υποψήφιος ο οποίος στήριξε η κυρία Μπακογιάννη αμέσως μετά το μνημόνιο στις περιφερειακές εκλογές, οι δημοσκοπήσεις έδιναν 4,5 με 5,5 στον κύριο Γιαννουλάκη. Τελικό αποτέλεσμα 18% ο κύριος Γιαννουλάκης και στο δεύτερο γύρο. Όσον αφορά, θα συμφωνήσω κυρία Σόκαλη, κάποια στιγμή πρέπει να ελέγχονται. Εμείς κάναμε εξώδικο απέναντι σε εταιρείες, δεν έχει σημασία να πω το όνομα, όσον αφορά την αξιοπιστία τους. Μάλιστα. Αν με ρωτήσατε κάτι άλλο και... Σας ρώτησα για τη Δανειακή Σύμβαση, τη δεύτερη μνημόνιο 2, όπως αλλιώς το λέμε σύνηθες, έχουν ψηφιστεί από τη Βουλή με πλειοψηφία. Πώς θα μπορέσετε εσείς να ανατρέψετε κάτι, να διαπραγματευτείτε πάνω σε αυτό? Λοιπόν, όσον αφορά, ξέρετε πολύ καλά ότι ψηφίσαμε τη Δανειακή Σύμβαση, τη δεύτερη, όχι όμως όλα τα άρθρα. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι έχουμε τονίσει από την πρώτη μέρα ότι τα μέτρα δεν τα παίρνει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και η κυρία Μέρκελ. Τα μέτρα τα παίρνει η ελληνική κυβέρνηση.
Υπακούν πάρα πολύ και είναι δεσμευμένοι και υπογράφουν. Βάζουν πλατιές υπογραφές. Κυρία Σόκαλη, αν υπακούν, κακώς. Σηκώνονται προσοχή. Εμείς φωνάζουμε και λέμε όχι οριζόντιες περικοπές. Δεν είναι δυνατόν να κάνεις σήμερα οριζόντιες περικοπές όταν ο μισθός είναι στα 600 ευρώ και το δάνειο σου είναι στα 700. Είναι αδύνατον. Δεν μπορείς να το απεξέλθεις. Επαναλαμβάνω λοιπόν και λέω ότι τα μέτρα του μνημονίου τα παίρνει η ελληνική κυβέρνηση. Και για να σας το αποδείξω αυτό, θα σας θυμίσω ότι τα πρώτα μέτρα με τα νομοσχέδια 38-33, 38-45, τα οποία ψήφισε η ελληνική κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ και του Γιώργου Παπανδρέου, χωρίς να έχει έρθει καν το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ή η Τρόικα στην Ελλάδα. Αυτά τα μέτρα πάρθηκαν το Μάρτιο του 2010. Εμείς καλέσαμε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα 19 Μαΐου στο Καστελόριζο. Είναι έτσι ή δεν είναι, κυρία Παπαλουκά? Αυτή είναι η αλήθεια. Πώς λοιπόν μπορούμε να αλλάξουμε ορισμένα πράγματα? Ξεκάθαρα. Το κράτος μπαίνει μέσα. Τι είπαμε εμείς? Μείωση των εξόδων του κράτους. Από το 17% των κρατικών εξόδων, η μίζες του Χατζόπουλου, γιατί μπορεί να με ρωτήσετε από πού θα βρεθούν τα χρήματα αυτά. Μπορεί να είναι οι μίζες. Μπορεί να είναι και πάρα πολλά άλλα τα οποία τα περιγράφουμε. 17% θα πάμε στο 13% όσον αφορά τα έξοδα του κράτους. Και αυτό το νούμερο που σας λέω, δεν το λέω εγώ η κυρία Μπακογιάννη. Δεν το λέει μόνο το πρόγραμμά μας. Επαναλαμβάνω για να το καταλάβει ο ελληνικός λαός. Είναι μετρήσιμο, έχει εγκριθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα λοιπόν η συνταγή είναι λάθος. Μάλιστα. Θα μου απαντήσετε, κυρία Μοιράλη, σε μια κυβέρνηση συνεργασίας, ναι ή όχι, προς ποια κατεύθυνση, και αν μπορείτε, έχετε τη δύναμη να ασχοληθείτε με τη διαπραγμάτευση και αν είναι δυνατόν, γιατί από την πλειοψηφία έχει ψηφιστεί. Θα βάλω λίγη φωτιά τώρα εδώ. Θα ανάψει λιγάκι το περιβάλλον μας. Πάντως η φωνή σας είναι ήρεμη. Βεβαίως, γιατί όχι. Μα δεν έχω να πω τίποτα. Καταρχάς έχω να κάνω με δύο χώρους μνημονιακούς. Ο κενός πολιτικός λόγος είναι απαράδεκτος. Τα νούμερα δεν μου λένε τίποτα, δεν λένε στον κόσμο. Μπορώ να σας πω, μάλιστα, η συμπεριφορά αυτή εκνευρίζει τον κόσμο. Και τον εκνευρίζει αφόρητα. Δεν αναφέρεται σε κανένα... Ο κόσμος είναι ήδη οργισμένος. Είναι οργισμένος, αλλά και φοβισμένος παράλληλα. Όχι, εξοργίζεται. Όταν εξοργίζεται κάποιος, σημαίνει ότι φοβάται μήπως του συμβεί κάτι περισσότερο. Έχουν συμβεί πολλά περισσότερα. Έχουν αιματώσει άνθρωποι. Και θα σας πω και το εξής. Θα μπορούσα εγώ σήμερα, σαν νέος στο χώρο, στον πολιτικό χώρο, θα μπορούσα να φοράω τη μάσκα του ανώνυμου και να είμαι παντού. Προτίμησα να βγάλω αυτή τη μάσκα και να γίνω μαξιλάρι για τους νέους. Δεν ήρθα λοιπόν εδώ να βγάλω ένα κενό λόγο. Ποιος είναι ο αρχηγός μου και τι κάνει ο αρχηγός μου. Συνεργασία όμως δεν μου λέτε, ναι ή όχι? Θα σας πω, μισό λεπτό. Υπάρχει ένα πρόγραμμα το οποίο καταγράφηκε. Υπάρχουν πολιτικές θέσεις, υπάρχει σοβαρότητα. Εμείς δεν μπαίνουμε σε επιμέρους νούμερα. Τα νούμερα δεν αφορούν τον ακροατή και δεν αφορούν και τον κάθε εργαζόμενο. Την πραγματικότητα ζει. Τα έξοδα του κράτους. Κύριε Γαζή, να τελειώσω και ό,τι θέλετε. Ό,τι θέλετε. Ο διάλογος επιτρέπεται αρκεί να μιλάτε ό,τι θέλετε. Να κλείσω την ενότητα και ευχαρίστως. Ναι. Η διαπραγμάτευση θα γίνει ούτως ή άλλως. Καταρχάς πρέπει να δούμε ποιο είναι το χρέος. Δεν γνωρίζουμε τι χρωστάμε. Πρέπει να δούμε ποιοι κάνανε τις συμβάσεις. Ποιοι κρύβονται από πίσω, πότε γίναν και από ποιους. Πρέπει να έχουμε μία ακολουθία στη σκέψη μας για να καταλήξουμε κάπου. Το νόημα λοιπόν όλης αυτής της θέσης είναι ότι εμείς μπορούμε να διαπραγματευτούμε, γιατί υπάρχει και ένα ποσοστό ευρωπαϊκό που δίνει στις χρηματοδοτήσεις, το Euribor. Άρα λοιπόν θα τρέξουμε σε αυτό, θα αναθεωρήσουμε τις συμβάσεις και θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε σε καινούρια σχέση ανάπτυξης. Παρακαλώ. Η Δανειακή Σύμβαση, η οποία έχει υπογραφεί, μπορεί να διαπραγματευτεί? Βεβαίως μπορεί. Με ποιο τρόπο? Όχι όμως από τους ήδη συντελεστές που προσυπογράψανε τις θέσεις. Ναι, αλλά έχουν την πλειοψηφία. Όχι, δεν την έχουνε. Οι κάλπες θα μιλήσουν. Μην βιαζόμαστε και μην εκφράζουμε ποσοστά. Μάλιστα. Δεν θα εκφράσουμε ούτε ποσοστά ούτε στατιστικές. Θα περιμένουμε να δούμε τι θα αποδείξουν οι κάλπες. Είμαστε βέβαιοι για τη σοβαρότητα του κόσμου.
Είμαστε βέβαιοι. Πάντως η πρόταση του κυρίου Καμένου για ΣΥΡΙΖΑ απερίφθη από τον κύριο Τσίπρα. Κοιτάξτε, όλες γιατί αυτές... δεν μου απαντήσατε καθαρά. Βεβαίως, όλες αυτές οι θέσεις, οι πολιτικές, μπορούν να συμβαίνουν. Μάλιστα. Αυτό που χτίζεται στο μέλλον, αυτό που δημιουργείται στο μέλλον, είναι η αντίσταση του κόσμου σε αυτό που ήδη υπάρχει. Μάλιστα. Κυρία Σόκαλη, ποια είναι η λύση του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού για την ανεργία, γιατί ο κόσμος καίγεται? Βεβαίως. Υπάρχουν πάρα πολλοί. Το πρόγραμμά μας είναι πλήρες, μπορείτε να το διαβάσετε. Καταρχήν, εμείς πιστεύουμε, όπως σας είπα πριν, στην ανασύσταση της ΜΟΜΑΣ. Μα πάρα πολύ. Δηλαδή, βάζεις εκεί τους ανθρώπους και εργάζονται για 5 τουλάχιστον χρόνια και είναι όλοι Έλληνες και μόνο Έλληνες. ΜΟΜΑ. Λύνει ένα μεγάλο. Όταν όλοι αυτοί οι λαθρομετανάστες οι οποίοι εργάζονται στην Ελλάδα φύγουν, γιατί θα φύγουν εφόσον έρθουμε εμείς στα πράγματα, και αν δεν έρθουμε στα πράγματα θα πιέσουμε τόσο πολύ, γιατί έχετε καταλάβει ότι είμαστε ένα κόμμα που πιέζει πάρα πολύ και πετυχαίνει πράγματα. Εδώ διηγήσαμε όλη την Ελλάδα, είχε ξεχάσει την πατρίδα η Ελλάδα και ξαφνικά θυμηθήκαν όλοι και λένε η πατρίδα και η πατρίδα δεξιά, αριστερή και κεντρώη. Αυτά τα είχαν ξεχάσει. Για λαθρομετανάστε μιλούσαν κάποτε και σε κοιτούσαν και ο φασίστας, ο ρατσιστής. Και τώρα όλοι, μα όλοι έχουν ακολουθήσει, δόξα τω Θεώ, την πολιτική Καρατζαφέρη. Όταν έχει ξεπεράσει το 20%, κυρία Σόκαλη. Λοιπόν, όπως είπαμε και πριν, θα κάνουμε επιστροφή κομμένων συντάξεων. Πάει και τέλειωσε. Θα δοθεί μεγάλη μάχη για αυτό. Δεν είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν άνθρωποι τόσο φτωχοί, άνθρωποι που δεν έχουν να φάνε, να τους κόβεις και τη σύνταξη από πάνω. Δεν γίνεται αυτό. Θα επιστρέψουμε τις κομμένες συντάξεις και ας μην γίνουμε κυβέρνηση. Θα δώσουμε μάχη για αυτό. Και ξέρετε πολύ καλά ότι τις μάχες ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός τις πετυχαίνει. Ύστερα έχουμε πει και κάτι άλλο καταπληκτικό που νομίζω δεν το λέει κανένα κόμμα και είναι πάρα πολύ δίκαιο. Σήμερα ένα γεροντάκι, ένας γλυκύτατος άνθρωπος στον Παγκράτη μου λέει: κυρία Σόκαλη, πέσε στον κύριο Καρατζαφέρη, το σπίτι μου το χάνω, δεν μπορώ να πληρώσω το δάνειο, θα έρθουν να μου κάνουν κατάσχεση, μικρήνα τη σύνταξή μου, πεθαίνω. Συσάχθεια, του λέω. Ο Γιώργος Καρατζαφέρης είναι ο μόνος που μίλησε για συσάχθεια, δηλαδή στις περιπτώσεις εκείνες, και είναι πάρα πολλές δυστυχώς, που αδυνατεί ο άνθρωπος, ο καημένος, ο ταλέπορος Έλληνας να πληρώσει, γιατί έχει αρρωστήσει, γιατί έχει χάσει τη δουλειά του, γιατί έχει πάθει έμφραγμα και αδυνατεί να πληρώσει, τότε χαρίζονται τα δάνεια. Θα δώσουμε και γι' αυτό μεγάλη μάχη. Δεν είναι δυνατόν να μπλέξουμε τον κόσμο σε ένα τέτοιο παιχνίδι, οι ίδιες οι τράπεζες, οι τοκογλυφικά φερόμενες τράπεζες, να τους βάζουν στο παιχνίδι και μετά να τους αρπάζουν ό,τι έχουν και δεν έχουν, να τους πετάνε στο δρόμο και να έχουμε τους νεοάστεγους. Είναι τραγωδία αυτό το πράγμα. Λοιπόν, συσάχθεια. Τα δάνεια θα χαριστούν σε όλους εκείνους οι οποίοι το δικαιούνται. Αυτό τελείωσε, τελεία και παύλα. Είπαμε επίσης ότι θα κάνουμε επιστροφή. Θα προσπαθήσουμε για την επιστροφή των κομμένων συντάξεων. Θα δοθεί μεγάλη μάχη στη Βουλή για το θέμα αυτό. Να επιστραφούν οι κομμένες συντάξεις. Δεν είναι δυνατόν. Η μισή Ελλάδα, κυρία Παπαλουκά, είναι ζάπλουτη ακόμα. Οι μισοί Έλληνες, ίσως μικρότερο ποσοστό, και άλλοι μισοί παίνονται και είναι στους δρόμους. Και μαζεύουμε κλινοσκεπάσματα για να τους σκεπάσουμε. Αυτή είναι η πολιτική. Όχι. Εμείς δεν θέλουμε άστεγους, δεν θέλουμε ανθρώπους να αυτοκτονούν, δεν θέλουμε μιζέρια και δυστυχία στην πατρίδα μας. Είμαστε περήφανος λαός, είμαστε ιστορικός λαός, είμαστε εμείς που δώσαμε τα φώτα σε αυτή την Ευρώπη που τώρα έρχεται να μας ταπεινώσει. Θέατρο, επιστήμες, μαθηματικά, μουσική, αθλητισμός, είπε ο κύριος για την κυρία Μπακογιάννη όταν ήταν για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Τι δώσαν αυτοί σε εμάς? Εμείς δώσαμε πνεύμα. Και δεν είναι λίγο. Μα τι λέτε, κυρία Παπαλουκά, τώρα? Μας χρωστάνε, δεν τους χρωστάμε, όπως λέει και το γνωστό τραγούδι. Κύριε Γαζή, η ανεργία πώς θα αντιμετωπιστεί από την τώρα Μπακογιάννη? Πρώτον, όσον αφορά το πρόβλημα των ανθρώπων, θέλω να προσθέσω, κυρία Σόκαλη, ότι και εμείς έχουμε ξεκαθαρίσει για τα δάνεια. Είναι στο πρόγραμμά μας. Ελπίζω να μην μας έχετε αντιγράψει κι εσείς. Γιατί μακάρι, κυρία Σόκαλη, αν είναι κάτι καλό. Αν είναι κάτι καλό, ναι, αλλά γιατί το είπα αυτό, μισό λεπτό να σας ζητήσω συγγνώμη κιόλας. Το είπα γιατί δεν γίνονται καλά οι αντιγραφές. Δηλαδή, ό,τι και να πεις, το πρωτότυπο είναι το πρωτότυπο. Η αντιγραφή είναι μια προχειρότητα, το είπε ο Καρατζαφέρης, έπιασε, αρέσει
αρέσει στον κόσμο, να το πούμε και εμείς. Δεν το λέω για εσάς προς Θεού. Μιλάω τώρα για άλλες περιπτώσεις. Κυρία Σόκαλη, οι συγκλήσεις στα κόμματα και στις προγραμματικές δηλώσεις το θεωρώ θετικό φαινόμενο όταν έχουμε κρίση. Και είναι. Επίσης, αρκεί να μην γίνεται επιπόλαια και να μην γίνεται προσλαϊκή κατανάλωση και προσάγραν ψήφων. Αν δεν γίνεται για αυτόν τον λόγο και γίνεται από αγάπη στον άνθρωπο, από αγάπη στην πατρίδα, και αν είναι οι αρχές από την αρχή ενός κόμματος αυτές, μακάρι όχι να μας ακολουθείτε, όχι εσείς, οι πάντες, όλη η Ελλάδα, όλος ο κόσμος. Να σας υπενθυμίσω ότι εμείς δεν ακολουθούμε κανένα. Έχουμε σημεία τα οποία έχουν έρθει. Άλλα κόμματα τα οποία λένε σήμερα ναι, ενώ λέγανε χθες το Ζάπιο ένα, άλλα πράγματα. Παράδειγμα. Να σας υπενθυμίσω ότι το πρόγραμμά μας, το μεσοπρόθεσμο το οποίο εμείς καταθέσαμε, έχει εγκριθεί από το τρίτο τάξη κόμμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, το κόμμα Φιλελευθέρων. Έχει γίνει ειδική συνάντηση της κυρίας Μπακογιάννη με τον κύριο Όλι Ρεν. Έχει γίνει αποδεκτό. Όταν εμείς είπαμε μείωση των φορολογικών συντελεστών, το ζυγίσαμε, το μετρήσαμε, το καταθέσαμε με αυτούς τους οποίους εμείς επιθυμούμε να συνεργαστούμε, αλλά να αλλάξουμε τους όρους. Επαναλαμβάνω, να αλλάξουμε τους όρους του παιχνιδιού όσον αφορά τα μέτρα, γιατί τον Ιούνιο έρχονται και δεν πρέπει να κοροϊδεύουμε τον ελληνικό λαό. Και κάποτε, κυρία Παπαλουκά, πρέπει να πούμε και όχι και στα καρτέλ. Όχι και στα καρτέλ και στα εσχροκέρδεια των τιμών. Εσείς τι λέτε, κυρία Μιράλη? Αν μου επιτρέπετε για να κλείσω. Επαναλαμβάνω λοιπόν ότι τον Ιούνιο τα πράγματα είναι δύσκολα. Μιλάμε για 11 δις. Άρα λοιπόν, ανεργία, γιατί ήταν και το ερώτημα. Απλά η τοποθέτηση μου ήταν στο σχόλιο της κυρίας. Η ανεργία λοιπόν δεν λύνεται αύριο το πρωί ως διαμαγείας. Είναι ξεκάθαρο. Έχουμε φτάσει στο 20%. Έχουμε φτάσει στο 20% και αν θα συνεχίσουμε έτσι. Με τη ΜΟΜΑ λύνεται πολύ γρήγορα. Με τη ΜΟΜΑ λύνεται πολύ γρήγορα. Αν θα συνεχίσουμε έτσι και δεν απορροφήσουμε πρώτον τα κονδύλια του ΕΣΠΑ που λινάζουνε χρόνια αύριο το πρωί, κυρία Παπαλουκά, το Τζέρεμι, επαναλαμβάνω, μιλάει για την επιχειρηματικότητα, για τους ανέργους, για τους νέους. Γιατί? Και ένα ερώτημα. Τα κόμματα τα οποία συγκυβερνήσαν λένε και τα τρία. Όχι, εμείς δεν συγκυβερνήσαμε. Δεν συγκυβερνήσαμε, το αρνούμε. Ήτανε μόνο για ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Με συγχωρείτε, αναφερθήκατε και είπατε δεν μπορείτε να μας βάλετε με τα τρία κόμματα. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Ερώτημα να ακούσετε, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Μη λέτε συγκυβερνήσαμε. Ήτανε για ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Θα συμφωνήσω μαζί σας, θα συμφωνήσω. Είχατε όμως την ευκαιρία να πείσετε τα δύο μεγάλα κόμματα τα οποία αν θέλετε συγκυβερνήσανε και τελικώς η κυβέρνηση αυτή ήταν μια κακή κυβέρνηση, θα συμφωνήσω μαζί σας. Καλά κάνατε και αποχωρήσατε. Είχαμε την ευκαιρία. Μετέπισαν να αλλάξουν από τον Πετσάλινικο στον Παπαδήμο. Ακριβώς. Καταρχήν ο Καρατζαφέρης κατάφερε, με συγχωρείτε, αυτό πρέπει να ακουστεί, να διεμβολήσει με το να έρθει ο Παπαδήμος. Κατάφερε ο Καρατζαφέρης να διεμβολήσει την οικογενειοκρατία. Όπως ξέρετε, σε αυτό το χώρο τον κυβερνάνε Μητσοτάκης, Καραμανλής, Παπανδρέου. Μητσοτάκης, Καραμανλής, Μητσοτάκης, Παπανδρέου. Το διεμβόλησε αυτό ο Καρατζαφέρης. Έκανε στην άκρη τον Παπανδρέου, έφερε τον Παπαδήμο, έναν εντάξει τεχνοκράτη τραπεζίτη, δεν ξέρω τι έκανε καλά και τι δεν έκανε, δεν μπορώ εγώ να το κρίνω αυτό. Ωστόσο, διεμβόλησε την οικογενειοκρατία ο Καρατζαφέρης με αυτό. Πάντως οι συντάξεις μειωθήκανε. Και την άποψη του κυρίου Αμυράλη, γιατί. Έχετε δίκιο, γιατί μονοπολίσαμε. Επειδή συγκυβερνήσαμε, ας πούμε, συγκυβέρνησαν οι δύο μεγάλοι, και είχατε την ευκαιρία να περάσετε αυτά τα οποία έκανε το πάνω ο Καρατζαφέρης, δεν θέλανε να τον ακούσουν. Στεκόταν όρθιο όταν αναφερόταν το όνομα της κυρίας Μέρκελ. Από εκεί και πέρα είπε το όχι, το μεγάλο εκείνο όχι, το καταπληκτικό εκείνο όχι και μπράβο του, γιατί ξέρει να λέει όχι όταν πρέπει ο Καρατζαφέρης. Κυρία Μιράλη, ανεργία. Τι κάνουν οι ανεξάρτητοι Έλληνες στην επόμενη? Κοιτάξτε, πρέπει κανείς να ψάχνει την αρχή του προβλήματος για να δώσει και την λύση. Αυτός είναι ο παράδεισος, έτσι λιγάκι να... Ο καθένας λοιπόν φτιάχνει τον παράδεισο που θέλει και ο ένας με τον άλλον. Δεν θα επιτρέψουμε να γίνει κόλαση η ζωή μας λοιπόν. Εμείς θέλουμε τον παράδεισο πίσω. Αυτό τι σημαίνει? Την αποτελεσματικότητα της εργασίας την μετονομάσανε κόστος εργασίας. Την ονομάσανε κόστος εργασίας. Κοντίνανε, συρρυκνώσανε το δημόσιο τομέα. Εμείς ξέρουμε και οι Έλληνες που μας παρακολουθούν τι κάνανε. Θέλω να μου πείτε ανεξάρτητοι Έλληνες τι θα κάνουνε. Θα σας πω. Συρρυκνώσανε την εργασία στο δημόσιο. Μεγαλώσανε λοιπόν την ανεργία γιατί στείλαν πάρα πολύ κόσμο. Το δημόσιο ήταν το θέμα το οποίο
αύξησε την ανεργία, κύριε Μιράλη? Όχι, σας φέρω ένα παράδειγμα, γιατί τον τελευταίο καιρό για το δημόσιο συζητούσαμε όλοι. Οι επιχειρήσεις που έχουν κλείσει, κλείσανε γιατί δεν υπήρχε ανταγωνιστικότητα. Ο ανταγωνισμός δεν υπήρξε. Άρα όταν δεν υπάρχει ανταγωνισμός και δεν υπάρχει εισρωή χρημάτων και δεν γίνονται σωστές συναλλαγές, δεν μπορεί να υπάρχει μέλλον. Οι συναλλαγές έχουν πολύ μεγάλο κόστος. Μάλιστα. Τα δομικά υλικά δηλαδή που χρησιμοποιούνται στις επιχειρήσεις είναι πάρα πολύ ακριβά. Αυτό τι συμβαίνει? Η φορολόγηση που αλλάζει κάθε 3 μήνες, μισό κάθε 2 λεπτό, μήνες. κυρία Σόκαλη, σας παρακαλώ, μισό λεπτάκι. Αφήστε να τελειώσω. Κάθε 3 μήνες έχουμε άλλο φορολογικό. Λοιπόν, το θέμα λοιπόν είναι ότι αυτό το κυνηγητό που γίνεται με τις επιχειρήσεις οδηγεί σαφώς σε μια κατεύθυνση. Να πληρώσουν οι εργαζόμενοι το μάρμαρο. Άρα λοιπόν και οι επιχειρήσεις και οι εργαζόμενοι θα πρέπει να βρουν τις λύσεις τις οποίες θα δώσουν οι θεσμικοί παράγοντες. Από μόνο του δεν λύνεται, αυτόματα δεν λύνεται. Αυτό όμως σημαίνει ότι θα υπάρξει διαχείριση, θα υπάρξει πρόγραμμα. Παράδειγμα, θα αυξηθεί, θα μεταφερθεί στο Ταμείο Ανεργίας το ποσοστό που δίνεται, το σημερινό ποσοστό, θα μεταφερθεί στην τετραετία. Θα καλύπτεται ιατροφαρμακευτικά ο άνεργος και ταυτόχρονα θα υπάρχει ένα επίδομα απασχόλησης της τάξης του 25%, το οποίο θα μπορεί να εξυπηρετεί τις ανάγκες των ανέργων για μια εξαρτημένη σχέση εργασίας. Από εκεί θα χρηματοδοτείται για όσο καιρό είναι το διάστημα στις ιδιωτικές επιχειρήσεις, για όσο καιρό είναι το διάστημα της ανεργίας. Έτσι θα πολεμηθεί. Θα ήθελα, επειδή έχουμε πολύ λίγο χρόνο ακόμα, με 2 λέξεις, 2 φράσεις. Κυρία Σόκαλη, ποια είναι η προτεραιότητα του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού την 7η Μαΐου? Η πρώτη προτεραιότητα. Η προτεραιότητά μας είναι πρώτον ηθική στην πολιτική. Ηθική επιτέλους στην πολιτική. Έχει λείψει αυτό το πράγμα. Δεύτερον, έξω οι λαθρομετανάστες. Άνθρωποι είναι, λυπάμαι που το λέω, δεν θα αφήσουμε ούτε έναν. Να επιστρέψουν στις πατρίδες τους, να περάσουν και καλύτερα, γιατί εδώ λιμοκτονούν και τους κλείνουν και σε στρατόπεδα τελευταία. Τρίτον, οι άνεργοι, οι φτωχοί, η επιστροφή, όπως σας είπα, των κομμένων συντάξεων. Θα δώσουμε μεγάλη μάχη γι' αυτό. Θα επιστρέψουμε τις κομμένες συντάξεις. Αυτό είναι μια υπόσχεση του Λαϊκού Ορθοδόξου Συναγερμού. Θα δοθεί μεγάλη μάχη. Θα μου πείτε, κύριε Γαζή, ποια είναι η πρώτη προτεραιότητα του ΔΣ της Δημοκρατικής Συμμαχίας την 7η Μαΐου? Η προτεραιότητα μας είναι η παραμονή μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ευρώ. Είναι ξεκάθαρη η δήλωσή μας από την πρώτη μέρα που ιδρύθηκε, επαναλαμβάνω, η Δημοκρατική Συμμαχία. Το μνημόνιο, οι δανειακές συμβάσεις έχουν πάρει υπογραφές και μην κοροϊδεύουμε κανέναν. Οι στόχοι είναι συγκεκριμένοι και πρέπει να τηρηθούν. Οι τρόποι με τους οποίους όμως εφαρμόζουμε τα μέτρα είναι λάθος και πρέπει να τα αλλάξουμε. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Μάλιστα. Ποια Ευρωπαϊκή Ένωση, αγαπητέ κύριε? Κυρία Μιράλη, των πολυεθνικών, πρώτη προτεραιότητα των ανεξάρτητων Ελλήνων, της καταπάτησης των ανθρώπων. Με αναγκάζετε να πω αυτό και να κλείσω. Αυτή ήταν η Ευρωπαϊκή Ένωση που ονειρευόταν η μεγάλη πολιτική. Αυτό είναι μόρφωμα. Αυτό είναι μόρφωμα. Και αν βάλουμε, αν θα υπάρχει σε 10 χρόνια. Το μόρφωμα αυτό. Υπάρχουν προβλήματα, όμως ένα λεπτό. Τέταρτο ράι. Γι' αυτό εμείς τώρα. Κυρία Μιράλη, με 2 λέξεις. Πρώτη προτεραιότητα. Πείτε στην αλήθεια τι σημαίνει άτακτη χρεοκοπία. Ποιο είναι το χρέος? Αυτό το ζούμε, το ζήσαμε. Ποιοι το δημιουργήσαν, ποιοι υπογράψαν το μνημόνιο και γιατί το υπογράψαν χωρίς να πάρουν την έγκριση του ελληνικού λαού. Μάλιστα. Το πρώτο σημείο του αγώνα μας είναι, γιατί είναι το πρώτο μόνο.